Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 20 Ιουνίου του 2023. Έχουμε πλούσιο πρόγραμμα και απόψε, η εκπομπή θα έχει αρκετά πράγματα. Θα ξεκινήσουμε από το ναυάγιο, γιατί είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο φαίνεται, ή μάλλον πάνω στο οποίο φαίνεται ότι σπεκουλάρουν αρκετοί και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Το Σπίγκελ, επειδή την πάτησε με τη Μαρία, τώρα κάνει την πάπια. Έχουμε τώρα το BBC που έχει αναλάβει το ρόλο του συκοφάντη της Ελλάδας και δυστυχώς και έχουμε ένα κόμμα εξουσίας στο ΣΥΡΙΖΑ. Τι να μην τα λέμε δηλαδή. Κάποια κυρία λέει φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ που βούλεξαν. Εγώ δεν είπα αυτό. Εγώ είπα είναι λάθος η προσέγγιση του θέματος. Είναι σε εξέλιξη μία έρευνα. Περιμένετε, μόλις τελειώσει η έρευνα, επαναλαμβάνω, επαγγελματιών, εμπειρογνωμόνων. Παίρνουμε την έρευνα και λέμε τι είναι αυτά που λες εδώ, αυτό είναι λάθος, αυτό είναι σωστό. Δεν υπάρχει κάτι επίγον τώρα να προκαταλαμβάνουμε και να κατηγορούμε τη χώρα. Είπαμε, αν έχουν γίνει λάθη, τα λάθη αυτά να διορθωθούν με σωστό τρόπο, χωρίς για να γλιτώσουμε από τον ψήλο να κάψουμε το πάπλωμα και όταν έρθει ο χειμώνας να πεθάνουμε από το κρύο. Λοιπόν, και δείτε τώρα τι συμβαίνει. Δύο άνδρες που φέρονται ως επικεφαλής κυκλώματος εμπορίας ανθρώπων, το οποίο διακινούσε παράνομα ανθρώπους στην Ιταλία, συνέλαβαν οι υπηρεσίες ασφάλειας στην πόλη της Βενγκάζης σύμφωνα με τοπικά μέσα ενημέρωσης. Το έχουμε πει εδώ, ότι δεν μπορούμε να αντιληφθούμε πώς έγινε αυτό κάτω από τη μύτη των αρχών. Μαζεύτηκαν 600-700 άτομα. Τώρα, συγγνώμη, στη Λιβύη που δεν υπάρχει ξένος, δεν υπάρχει τουρισμός εκεί να πεις ότι ανακατεύτηκαν με τους τουρίστες. Και ο Χαφτάρ είχε πει ότι δεν πρόκειται να φύγει η βάρκα από μένα. Πώς έφυγε αυτό το πράγμα? Τέλος πάντων, τώρα μάλλον ξύπνησαν και θα δείτε εδώ τι γίνεται. Η Διεύθυνση Ασφάλειας της πόλης δήλωσε ότι οι κατηγορούμενοι, εκ των οποίων ο ένας είναι Λίβιος και ο άλλος Αιγύπτιος, χρησιμοποιούσαν ένα τριόροφο κτίριο στην περιοχή Σαλμάνι ως σημείο συγκέντρωσης και εγκατάστασης των μεταναστών. Οι μετανάστες είπαν στις υπηρεσίες ασφαλείας κατά τη διάρκεια της ανάκρισης ότι ο καθένας πληρώνει $3.500 στους διακινητές για να τους μεταφέρουν στην Ιταλία. Οι αρχές εξέδωσαν ανακοίνωση με την οποία επιβεβαιώνουν την παραπομπή των κατηγορουμένων στην εισαγγελία. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι συμβαίνει. Εδώ λοιπόν έχουμε μια χώρα η οποία, ξέρετε, έχει προβλήματα. Την διαλύσαμε εμείς, οι δυτικοί, έτσι. Την διαλύσαμε, ήταν μια χώρα κανονική, με μηδενικό εξωτερικό χρέος, δεν ήταν συνδεδεμένη με το διεθνές τραπεζικό σύστημα. Είχε, από ό,τι είπε ένας υπουργός που ήρθε εδώ και είδε τον καθηγητή τον Μάριο τον Ευρυδιάδη, με τον οποίο ήταν συμφοιτητές, του είπε ότι είχαν στα ταμεία μόνον 170-180 δισεκατομμύρια δολάρια μετρητά. Αφήστε τι είχαν σε λογαριασμούς, σε ξενές τράπεζες, δηλαδή αυτή η χώρα ήταν πλούσια, με 0 εξωτερικό χρέος. Τώρα δανείζεται. Τη διαλύσαμε λοιπόν, διαλύθηκαν οι κρατικές δομές, παρόλα αυτά όμως, οι άνθρωποι έχουν ευαισθησίες. Είδαν από που έφυγε το καράβι, βρήκαν δύο ανθρώπους έστω, τους έπιασαν, θα τους βάλουν φυλακή. Σας ερωτώ, οι εκατοντάδες βάρκες και πλοία που έχουν ξεκινήσει από την Τουρκία, έχει πιάσει η Τουρκία έναν διακινητή? Έναν. Ποτέ αυτό το ξεφτυλισμένο κράτος έχει το θράσος να κατηγορεί την Ελλάδα. Όταν ακόμα και η διαλυμένη Λιβύη πιάνει, συνταράχθηκε από το θέμα αυτό, από την τραγωδία, και πιάνει δύο υπεύθυνους να τους βάλει φυλακή. Η Τουρκία δεν έχει πιάσει κανέναν όταν διακινήθηκαν εκατομμύρια. Και έχει το θράσος να κατηγορεί την Ελλάδα. Ακούστε εδώ τι είπε τώρα. Γι' αυτό εκνευρίζομαι με τους δικούς μας. Δεν έχουν μάτια, δεν έχουν αυτιά, δεν βλέπουν να διαβάσουν τι γίνεται. Πρώτα και πάνω απ' όλα είναι οι ζωές, αμέσως μετά είναι οι διακινητές. Για δεν μιλάνε για τους διακινητές. Λοιπόν, η Ελλάδα μετατρέπει τη Μεσόγειο σε νεκροταφείο προσφύγων. Δήλωσε ο Τσελίκ, εκπρόσωπος του ΑΚΕΠΕ, του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης του Ερντογάν. Στη γνώριμη προκλητική ρητορική που συντηρούσε πρώτων σεισμών κατά της Ελλάδας, φαίνεται ότι επανέρχεται η Τουρκία. Μα τι περιμένατε, βρε ανόητοι, τι περιμένατε να αλλάξει η Τουρκία? Αλλάζει ο λύκος και να γίνει αρνή? Λοιπόν, φαίνεται ότι επανέρχεται η Τουρκία, καθώς ο εκπρόσωπος του κυβερνώντος κόμματος προχώρησε σε αδιανόητες δηλώσεις κατά της Ελλάδας με θέμα το προσφυγικό.
Ο εκπρόσωπος του Ερντογάν κατηγόρησε την Ελλάδα ότι τρυπάει τα φουσκωτά των προσφύγων, έκανε αναφορά για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και ότι μετατρέπει τη Μεσόγειο σε νεκροταφείο προσφύγων. Και όλα αυτά στον απόϊχο του ναυαγίου της στην Πύλο. Οι Έλληνες προσπαθούσαν να σμπρώξουν τους πρόσφυγες στα Ιταλικά ή στα τουρκικά ύδατα. Ποια τουρκικά, βρε, μη σου πω τώρα. Τα τουρκικά ύδατα είναι μίλια από εκεί, εκατοντάδες μίλια. Πρέπει να διερευνηθεί το θέμα διεθνώς. Θα μας δρυμώξουν και διεθνώς τώρα. Οι Έλληνες κάποιες φορές με στολές και κάποιες χωρίς στολές τρυπάνε τα φωσκωτά. Αυτό είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Σκοτώνουν τους ανθρώπους. Η Ελλάδα μετατρέπει τη Μεσόγειο σε νεκροταφείο προσφύγων. Δήλωσε χαρακτηριστικά ο Τούρκος. Για το ναυάγιο στην Πύλο, πάντως, το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας είχε δώσει μια ανακοίνωση διαφορετική. Μετά τα συζήτησαν στο εσωτερικό του κράτους και τα είπαμε εδώ χθες. Ότι προχθές το βράδυ μου στείλαν μια εκπομπή στην οποία ένας πράκτορας της ΜΙΤ που το παίζει δημοσιογράφος, δύο καθηγητές που έχει σχέση με τη ΜΙΤ και με το στρατό και ένας υποστράτευος στην αποστρατεία και ένας ταξιέρχος της αεροπορίας στην αποστρατεία είχαν μια εκπομπή και λέγανε όλα αυτά που είπε στη συνέχεια ο Μπαξελή και κοιτάξτε ποιος άλλος τώρα. Δηλαδή τα προετοίμασαν πρώτα στην καρδιά του κράτους και μετά έβαλαν τα παπαγαλάκια να μιλάνε. Σφοδρή επίθεση κατά της ελληνικής κυβέρνησης για το ναυάγιο στα ανοιχτά της Πύλου εξαπέλυσε ο πρόεδρος του κόμματος Εθνικιστικής Δράσης και σύμμαχος του πρόεδρου Ερντογάν, Ντεβλέτ Μπαξελή, ο αρχηγός της παρακρατικής παραστρατιωτικής οργάνωσης των Γκρίζων Λύκων, που διακινεί σοκολάτα, ξέρετε τι λέω έτσι, τις σκόνες τις περίεργες, όπλα, αυτά και γυναίκες, αυτή μια εγκληματική οργάνωση. Αυτός λοιπόν στρέφεται εναντίον της Ελλάδας. Ειδικότερα ο Μπαξελή επέριψε ευθύνες στην ελληνική κυβέρνηση για το ναυάγιο, ενώ την κατηγόρησε ότι είπε ψέματα όσον αφορά τις ενέργειες του λιμενικού. Από τη βύθιση του σκάφους που μετέφερε μετανάστες στα ανοιχτά της Χερσονήσου της Πελοποννήσου, την Τετάρτη 14 Ιουνίου 2023, 78 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και σχεδόν 500 αγνοούνται. Η ελληνική κυβέρνηση που παρέμεινε θεατής αυτού του ανθρωπιστικού δράματος και καταστροφής και μάλιστα κατέφυγε σε ψέματα, είναι υπεύθυνη και πρέπει να λογοδοτήσει, είπε χαρακτηριστικά και συνέχισε. Το Αιγαίο και η Μεσόγειος πρέπει να πάψουν να είναι οι θάλασσες του θανάτου. Η Τουρκία έχει ανάγκη την κυβέρνηση της Λαϊκής Συμμαχίας που αντιπροσωπεύει τη νίκη στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, τη σοφία στην εξωτερική πολιτική, τη βούληση στην Κύπρο και την εθνική στάση στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Και ρωτώ, γιατί η Ελλάδα δεν καταγγέλει την Τουρκία σαν κράτος διακινητή? Κάθε μέρα, όπως κάνει ο Τούρκος που μας κατηγορεί, γιατί δεν κατηγορεί η Ελλάδα? Τώρα νομίζω χθες πάλι ένα στη Λίμνο με 70 πόσους μετανάστες το πιάσανε οι δικοί μας και τους σώσανε. Αυτό το κόλπο θα γίνεται τώρα. Με το που βγαίνει κάποιο σκάφος, υπό το φόβο να το βυθίσουν οι ίδιοι ή να βυθιστεί, θα τους σώσουμε. Αλλά αυτή θα γίνει πλέον και μία δίωδος για να περνούν μέσα. Η Τουρκία θα τα διοργανώνει όλα. Γιατί δεν κατηγορείτε την Τουρκία? Γιατί δεν πιάνετε? Οι διακινητές έχουν τηλέφωνα. Βγάλε το τηλέφωνο και πες. Το τηλέφωνο 0095 32 τάδε είναι ο άνθρωπος πάνω στο καράβι. Να πάρει η Τουρκία να λύσει το τηλέφωνο αυτό, να δει με ποιους μιλούσε, να πιάσει τους διακινητές, να τους βάλει φυλακή και να καλέσει την Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι και παρούσα στο δικαστήριο. Να μας αποδείξει ότι πραγματικά έχει πάρει δισεκατομμύρια γι' αυτό. Και μας δουλεύει όλους και την Ευρώπη και εμάς και μας κατηγορούν και από πάνω. Αλλά να σας πω κάτι, δεν φταίνει οι Τούρκοι. Εδώ, αυτοί φταίνε εδώ. Αυτοί οι οποίοι μασουλάνε τα λεφτά των Ελλήνων πολιτών, χρωστάνε τα μαλλοκέφαλά τους στα κόμματά τους, παίρνουν τα λεφτά από την επιχορήγηση στα κόμματά τους, παίρνουν τα λεφτά από τη Βουλή, σιγά να μην ασχοληθούν με τα προβλήματα της Ελλάδας. Τα είπαμε χθες αυτά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ξεκίνησε, πώς ξεκίνησε? Ξεκίνησε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, επειδή υπήρχαν διάφορες απόψεις. Ήταν η μία η άποψη ήταν να γίνει η Γερμανία μία αγροτοβιοτεχνική χώρα, δηλαδή να βομβαρδιστούν όλες οι υποδομές και να μην ξαναφτιαχτούν και να είναι μία αγροτοβιοτεχνική χώρα,
και η άλλη ήταν να γίνει ξανά μια βιομηχανική δύναμη, αλλά να είναι υπό τον έλεγχο των νικητών του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Επικράτησε η δεύτερη άποψη και η πρώτη άποψη ήταν του Μοργκεντάου, του γιου, αν δεν κάνω λάθος, του πρέσβη της Αμερικής των ΗΠΑ στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, που έγραψε το βιβλίο «Η κατάρα της Ασίας για τους Τούρκους». Έτσι, δεν τα λέμε εμείς, αυτός τα είπε. Ο εκείνος λοιπόν είπε, ξεθεμελιώστε τη Γερμανία. Τελικώς στο Υπουργείο, στο State Department επικράτησε άλλη άποψη και πού προχώρησαν. Προχώρησαν στην Ένωση Χάλιβα και Άνθρακα, δηλαδή σε μια οικονομική συνεργασία Γαλλίας-Γερμανίας, ούτως ώστε μέσα από αυτήν την οικονομική συνεργασία να εξημερώσουν το θηρίο που λεγόταν ναζιστική Γερμανία, να πάνε στην αποναζιστικοποίηση της Γερμανίας κτλ. Εν μέρει αυτό πέτυχαν, αλλά εν πάση περιπτώσει ξεκίνησε έτσι, στη συνέχεια έγινε Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, ΕΟΚ, και μετά έγινε Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν είχε μείνει απλά Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, θα μπορούσαμε να το καταλάβουμε ότι είναι μόνο τα οικονομικά συμφέροντα που μας συνδέουν και τίποτα άλλο. Όταν γίνεται ένωση όμως, πρέπει να μας συνδέουν και μια σειρά από άλλα πράγματα. Και πρώτα και πάνω απ' όλα και η αλληλεγγύη μεταξύ των χωρών. Δεν μπορεί να απειλείται η Ελλάδα και να κάνει ότι δεν καταλαβαίνει οι Βρυξέλλες τόσο καιρό, όπως κάνει. Εν πάση περιπτώσει, τώρα τι αποκαλύπτεται? Εγώ θεωρώ, δεν την ξέρω την Ευρώπη, ούτε της Ευρώπης τα ξέρω καλά. Κάποια στιγμή είχα ασχοληθεί με μια πτυχιακή εργασία, μου ζήτησα κάποια βοήθεια και ασχολήθηκα και διάβασα μερικά πράγματα. Αλλά ακούστε, εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί χωρίς όραμα να πάει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να έχει ένα όραμα. Σε τι έχει καταντήσει η Ευρώπη? Ένας γραφειοκρατικός μηχανισμός, ο οποίος δυστυχώς είναι και απολύτως διεφθαρμένος. Σας θυμίζω την Φόντεν Λάιεν που είπα να την καλέσουν για το σκάνδαλο των εμβολίων των 32 δισεκατομμυρίων για τον COVID. Μόνο μία παραγγελία. Και τελικά την πέρασαν αβαβά και δεν ξέρω εγώ τι. Σκεφτείτε τι γίνεται εκεί πέρα. Ελάτε να δείτε τώρα τι γίνεται με το Qatar Gate. Δείτε τι γίνεται με το Qatar Gate. Από όπου και να τους πιάσεις βρωμάνε τελικά. Και αυτοί θα σώσουν την Ευρώπη, θα σώσουν και την Ελλάδα και την Κύπρο. Λοιπόν, σημάδια ολοκληρωτικής σύψης στις Βρυξέλλες. Δικός μου είναι ο τίτλος, έτσι μην τον... Πιθανή σύγκρουση συμφερόντων κατήγγειλε ο συνήγορος του Μάρκ Ταραμπέλα, ένας από τους κατηγορούμενους, μαζί με την Καηλή. Ο γιος του ανακριτή, του Μισελ Κλέζ, αυτός ο οποίος έχωσε μέσα την Καηλή. Και ο γιος της Ευρωβουλευτού Μαρή Αρένα, η οποία εμπλέκεται στο Qatar Gate, είχαν μαζί εταιρεία από το 2018. Και σου λέει τώρα, αφού είσαι εισαγγελέας και ο γιος σου έχει με το γιο μιας Ευρωβουλευτού που κατηγορείται για συμμετοχή στο Qatar Gate, έχουν μαζί εταιρεία και πολλούν κάναδι, πώς λένε, θα το δω, απαλλαγμένοι από τις δραστικές ουσίες, πώς τις λένε, άρα λέει αφού έχουν κοινά συμφέροντα δεν μπορείς να δικάσεις εσύ δίκαια, έτσι. Προσέξτε την υπόθεση λοιπόν. Το όνομα του Μισελ Κλέζ έχει συνδεθεί με το σκάνδαλο Qatar Gate. Από χθες όμως ο ανακριτής δεν ασχολείται με την πολύκροτη υπόθεση διαφθοράς στο Ευρωκοινοβούλιο. Παρετήθηκε ως προληπτικό μέτρο για να μην προκληθούν ερωτήματα ως προς την αντικειμενική λειτουργία της έρευνας, αναφέρει το δελτίο τύπου που εκδόθηκε από το γραφείο της Ομοσπονδιακής Εισαγγελίας. Το Βέλγιο είναι ομοσπονδία. Βαλόνοι, Φλαμανδοί και Γερμανοί. Υπόψη είναι ότι έχουν τα δικά τους κοινοβούλια, δικές τους κυβερνήσεις, αλλά υπάρχει και ομοσπονδιακή. Δικές τους αστυνομίες, εννοώ οι ομόσπονδες και οι ομοσπονδιακοί. Και οι τρεις ομοσπονδίες είναι και οι Γερμανοί. Για 30-40 χιλιάδες άτομα υπάρχει και εκεί αυτονομία. Εδώ λοιπόν είναι η Ομοσπονδιακή Εισαγγελία. Τη διάθεση της έρευνας αναλαμβάνει η ανακρίτρια Ορελή Νετζέφ, η οποία έχει ήδη παρέμβει αρκετές φορές στο παρελθόν σε αυτή την υπόθεση. Λοιπόν, αυτή προτού φτάσουμε σε αυτή την εξέλιξη είχε προηγηθεί η αποκάλυψη στοιχείων που μιλούσαν για πιθανή σύγκρουση συμφερόντων. Την πιθανή σύγκρουση συμφερόντων κατήγγειλε χθες ο συνήγορος του Μάρκ Ταραμπέλα,
ο οποίος εμπλέκεται στο σκάνδαλο, αναφέρει η βελγική εφημερίδα Le Soir. Ο δικηγόρος Μαξίμ Τόλερ έστειλε επιστολή απευθείας στον ανακριτή, ενημερώνοντάς τον, στον ίδιο δηλαδή, για τις ανακαλύψεις του και ζητώντας τον να απομακρυνθεί, σημειώνει η Σουάρ. Διαφορετικά ο δικηγόρος θα προσέφευγε για δεύτερη φορά σήμερα κατά του Μισελ Κλέζ. Ο γιος του ανακριτή Μισελ Κλέζ και ο γιος της Ευρωβουλευτού Μαρί Αρένα, το όνομα της οποίας αναφέρεται στο φάκελο της υπόθεσης Qatar Gate, προχώρησαν στη σύσταση εταιρείας το 2018. Ήταν μια πιθανή σύγκρουση συμφερόντων που ανέτρεψε τον ανακριτή Μισελ Κλέζ στην υπόθεση Qatar Gate. Ο μεγαλύτερος γιος του, ο Νικολά, εργάζεται από το 2018 με το γιο της Μαρία Αρένα, τον Ουγκό. Ίδρυσαν μαζί σε ίσα μερίδια με άλλους 5 επενδυτές, 7 είναι όλοι, μια εταιρεία που εξειδικεύεται στην πώληση της κάναβης που πωλείται νόμιμα στη χώρα μας επειδή είναι απαλλαγμένη από την ψυχοτρόπο ουσία της. Αυτές οι πληροφορίες που υπογράμμισε ο συνήγορος του Μάρκ Ταραμπέλα, ο Μαξίμ Τόλερ, ανάγκασαν τον ανακριτή να εγκαταλείψει το χειρισμό αυτής της εμβληματικής υπόθεσης διαφθοράς και φερόμενης παρέμβασης στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, επισημαίνει η Σοάρ με σημερινό της δημοσίευμα. Ο εισαγγελέας, ο οποίος δικαιολογείται, με δελτίο τύπου που εκδόθηκε από το γραφείο της Ομοσπονδιακής Εισαγγελίας, αναφέρει ότι ο ανακριτής ανέλαβε την απόφαση να παραιτηθεί παρά την απουσία αποτελεσματικών στοιχείων που θα μπορούσαν να θέσουν υπό αμφισβήτηση την αξιοπιστία κάθε εμπλεκόμενο και το ουσιαστικό έργο που έχουν πετύχει οι ανακριτές και αυτός ο ανακριτής στο συγκεκριμένο φάκελο. Λοιπόν, είναι αυτό Ευρωπαϊκή Ένωση? Δηλαδή, συγγνώμη, δεν υπάρχει άνθρωπος που να είναι εμπλεγμένος σε ένα σκάνδαλο εκεί τελικά. Μόνον εμείς έχουμε 3 ευρωβουλευτές στους 25, 3 στους 25. 3 έπιασαν, έτσι, 3 στους 25. Εδώ βλέπουμε Ιταλοί, Βέλγοι, Βελγίδα, ο γιος του ανακριτή, ο γιος της Ευρωβουλευτής. Συγγνώμη, αυτή η Ευρώπη, αυτή την Ευρώπη οραματίστηκαν όσοι έκαναν την Ευρωπαϊκή Ένωση? Τώρα τους μάρανε και η οικονομική ασφάλεια, που θα είναι το επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πιέστηκε πιθανόν από την Ουάσιγκτον, αποκαλύπτει σήμερα τη στρατηγική της για να αντιμετωπίσει με πιο ρωμαλαίο τρόπο τους κινδύνους για αυτήν που ορίζει ως οικονομική ασφάλεια που έχει στο στόχαστρο κυρίως στην Κίνα. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι τεχνολογία. Να μην μεταφέρεται μέσω διαφόρων τρόπων και επενδύσεων τεχνολογία από την Ευρώπη, η οποία Ευρώπη την μοιράζεται με τις ΗΠΑ στην Κίνα, διότι η Κίνα στη συνέχεια τη χρησιμοποιεί για να αποκτήσει υπεροχή και φοβούνται ότι θα χρησιμοποιηθεί αυτή η τεχνολογία για να δοθούν όπλα στη Ρωσία σε περίπτωση που πάμε σε εκτράχιση της κατάστασης και σε πιθανόν και σε έναν παγκόσμιο πόλεμο. Η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ούρσουλα Φόντερ Λάγεν, είχε αναφερθεί τον Μάρτιο κατά τη διάρκεια ομιλίας της για τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Κίνας σε δυνητικούς περιορισμούς κάποιων επενδύσεων ή νευραλγικών εξαγωγών, όπως σας είπα, τεχνολογία. Έχουν ήδη υιοθετηθεί σοβαρά μέτρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ενέκρινε τις αρχές Ιουνίου τη δημιουργία κοινού εργαλείου τιμωρίας οποιασδήποτε χώρας επιβάλλει κυρώσεις σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβάλλει κυρώσεις, αλλά οι άλλες χώρες να μην επιβάλλουν κυρώσεις σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι κόλπο είναι αυτό τώρα? Αφού εσείς αρχίζετε πρώτα κυρών αδίκων, και ο άλλος το κάνει. Επέβαλε κυρώσεις η Κίνα στη Λιθουανία και τώρα λέει να πάρουμε μέτρα εναντίον της Κίνας. Έχουν προταθεί και άλλα μέτρα, όπως η ενίσχυση του φιλτραρίσματος των ξένων επενδύσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά είναι τα 5G, πιο πολύ έτσι, αλλά και επενδύσεις της Κίνας σε υποδομές της Ευρώπης. Τους ενοχλεί που έχει η Κίνα το λιμάνι στον Πειραιά. Ας δώσουν λεφτά παραπάνω Ευρωπαίοι ή Αμερικανοί, να φύγουν οι Κινέζοι να έρθουν αυτοί. Για δεν δίνουν. Λοιπόν,
Έχουν προταθεί και άλλα μέτρα, όπως η ενίσχυση φιλτραρήματος των ξένων επενδύσεων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η επιβολή ελέγχου σε νευραλγικές επενδύσεις και ελέγχου των επενδύσεων εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή ευρωπαϊκές επενδύσεις έξω, οι οποίες εγείρουν κίνδυνο διαρροής τεχνολογιών σύμφωνα με διπλωματική πηγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει να φροντίσουμε το κεφάλαιο, η εμπειρία και η τεχνογνωσία των επιχειρήσεών μας να μην χρησιμοποιηθούν για να ενισχυθούν στρατιωτικές και κατασκοπευτικές δραστηριότητες αυτών που είναι επίσης συστημικοί αντίπαλοι μας, επιμένει η κυρία Φόντερ Λάιεν. Η στρατηγική που παρουσιάζει σήμερα, την οποία η Κομισιόν δεν περιγράφει ρητά ως απάντηση στο Πεκίνο, αναφέρεται σε οικονομικούς κινδύνους που αντιμετωπίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση και πιθανές λύσεις για την αντιμετώπιση της. Το σχέδιο αυτό, που απέχει παρασάγκας από τη συνήθεια ευρωπαϊκή προσέγγιση του ελευθέρου εμπορίου, του ανοίγματος στον παγκόσμιο ανταγωνισμό, γεννά ανησυχίες σε ορισμένα κράτη-μέλη που βλέπουν ότι μέσω αυτών των ρυθμίσεων θα έχουμε άνοδο του προστατευτισμού, που είναι ο εχθρός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωστόσο, οι ενέργειες που θα εισηγηθεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή θα είναι αναλογικά συγκεκριμένα και στοχευμένα μέτρα, διευκρίνησε ευρωπαϊκή πηγή. Λοιπόν, η Κίνα και η ΗΠΑ κλείνουν, λέει οι διπλωμάτες. Πρέπει να πάψουμε να είμαστε αφελείς. Πρέπει να προστατευτούμε. Ευρωπαίος διπλωμάτης υπό τον όρο της ανωνυμίας, επισημαίνοντας για παράδειγμα τον αυξανόμενο αριθμό κινεζικών ηλεκτρικών αυτοκινήτων που πουλούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι Βρυξέλλες θέλουν να διαμορφώσουν δική τους θέση απέναντι στο Πεκίνο, παρά τις πιέσεις που τους ασκούν οι ΗΠΑ να ευθυγραμμιστούν στη δική τους σκληρή γραμμή. Γιατί σας είπα ότι όλο αυτό γίνεται κατόπιν πιέσεων της Ουάσιγκτον. Αλλά δεν παίρνουμε επακριβώς τη γραμμή, δεν τηρούμε τη γραμμή της Ουάσιγκτον, θα τηρήσουμε, λέει, πιο ευέλικτη γραμμή. Αν αποτιμήσουμε τους κινδύνους από ευρωπαϊκή σκοπιά, οι διαχωριστικές γραμμές χαράζονται είτε στο Πεκίνο ή και στην Ουάσιγκτον, δήλωνε η αντιπρόεδρος της Κομισιόν Μαργκρέιτε Βέστεγερ κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στο Μάιο. Δηλαδή, λέει, να πάρουμε μέτρα και για την Αμερική. Για την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, οι Ευρωπαίοι οφείλουν να επικεντρωθούν στη μείωση των κινδύνων και όχι στην αποστασιοποίηση. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποιες ανησυχίες. Η έννοια της οικονομικής ασφάλειας απασχολεί τις Βρυξέλλες, αλλά δεν την απασχολεί η έννοια της εθνικής ασφάλειας ή της ασφάλειας των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν έχουν προβλήματα, ποιος θα τα λύσει? Ο καθένας μόνος του? Τότε τι Ευρωπαϊκή Ένωση είμαστε? Παρ' όλα αυτά, και ενώ συζητιούνται αυτά, βρίσκεται σήμερα στο Βερολίνο ο Κινέζος Πρωθυπουργός, ήδη συναντήθηκε με τον Σόλτς και από αύριο θα συναντηθεί με τον Μακρόν. Προφανώς έρχεται ο Κινέζος εδώ για να πει την άποψή του για αυτά τα μέτρα που ετοιμάζεται να λάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επόμενο θέμα. Οι σχέσεις ανάμεσα στη ΣΥΠΑ και την Κίνα έχουν πάρει τον σωστό δρόμο μετά την επίσκεψη που έκανε στο Πεκίνο ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Έκρινε χθες Δευτέρα ο πρόεδρος των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν. Έκανε δήλωση για το θέμα που είναι σημαντικό. Σημαίνει ότι απασχολεί κεντρικά τις ΗΠΑ. Ο κύριος Μπλίνκεν έκανε εξαιρετική δουλειά κατά την επίσκεψη αυτή, την πρώτη που έκανε επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας στην Κινέζικη πρωτεύουσα από το 2018, είπε ο κύριος Μπάιντεν σε δημοσιογράφους έπειτα από εκδήλωση για το κλίμα στην Καλιφόρνια. Είμαστε στο σωστό δρόμο, πρόσθεσε. Τώρα, για να δούμε μερικά πράγματα. Τα είπαμε και χθες. Έχει κάποια περισσότερα πραγματάκια για το τι υπόθηκε και τι συμφωνήθηκε. Λίγα πράγματα, αλλά εν πάση περιπτώσει έσπασε ο πάγος. Τι υπόθηκε στη συνάντηση με τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών που πραγματοποιεί διήμερη επίσκεψη στο Πεκίνο με στόχο την επανεκκίνηση των σχέσεων μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. ΗΠΑ και Κίνα έχουν σημειώσει πρόοδο στη σταθεροποίηση των μεταξύ τους σχέσεων, υποστήριξε ο πρόεδρος της Κίνας, Xi Jinping, κατά τη συνάντησή του με τον Blinken. Αυτό είναι πολύ καλό, ωστόσο
είπε ότι αυτό είναι πολύ καλό, ωστόσο δεν έδωσε πληροφορίες. Άρα δεν είναι σαφές σε τι αναφερόταν. Οι μόνες συμφωνίες που έχουν ανακοινωθεί μέχρι στιγμής κατά τη διάρκεια επίσκεψης Blinken στο Πεκίνο είναι τα σχέδια για τον Υπουργό Εξωτερικών της Κίνας Τσιν Γκάνγκ να επισκεφτεί τη ΣΥΠΑ και περισσότερες πτήσεις και πολιτιστικές συνδέσεις μεταξύ των δύο χωρών και εκπαιδευτικές, φοιτητές κτλ. Μια τέτοια συμφωνία κάνανε. Κάτι είναι και αυτό. Ο τόνος από την επίσκεψη Blinken στο Πεκίνο είναι θετικός. Κάτι που σπανίζει και αναμένεται ότι θα προωθήσει τις διμερείς σχέσεις σε μια πιο σταθερή βάση. Η Κίνα αντιμετωπίζει ένα ολοένα και πιο δύσκολο γεωπολιτικό τοπίο, καθώς οι ΗΠΑ εμποδίζουν την πρόσβαση του Πεκίνου σε τσιπ υψηλής τεχνολογίας λόγω ανησυχιών για ενδεχόμενη στρατιωτική επιθετικότητα προς την Ταϊβάν και ασκούν πίεση στον Xi Jinping να καταδικάσει την εισβολή του Πούτιν στην Ουκρανία, υπενθυμίζει το Bloomberg. Η συνάντηση του Blinken με το Xi θέτει επίσης τις βάσεις για διαπροσωπικές συνομιλίες φέτος μεταξύ του Κινέζου ηγέτη και του Αμερικανού Προέδρου. Να πούμε ότι δεδομένης της τρέχουσας κατάστασης των σχέσεων μεταξύ των δύο χωρών, με τον Χένρι Κίσινγκερ, 100 ετών πρώην Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, να προειδοποιεί για πιθανή στρατιωτική σύγκρουση αν δεν υπάρξει διόρθωση πορείας μεταξύ των δύο χωρών, οι τακτικές συναντήσεις είναι τουλάχιστον πιθανόν να καθησυχάσουν τις χώρες της περιοχής που ανησυχούν για μια πιθανή αμερικανο-κινεζική ή σινοαμερικανική σύγκρουση. Η επίσκεψη Blinken θέτει τις βάσεις για μια πιθανή συνάντηση Biden-Xi στη Σύνοδο Κορυφής της G20 στην Ινδία τον Σεπτέμβριο και λιένει το δρόμο για τον Κινέζο ηγέτη να επισκεφτεί τη ΣΥΠΑ για το Φόρουμ Οικονομικής Συνεργασίας Ασίας Ειρηνικού τον Νοέμβριο. Κατά την άποψή μου, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Πρώτον, να εξασφαλιστεί μια συνάντηση των δύο ηγετών στην Ινδία τον G20 και πραγματικά να επισκεφτεί ο πρόεδρος της Κίνας στις ΗΠΑ. Αυτό θα είναι μια βήματα που θα οδηγήσουν πραγματικά σε αποκλιμάκωση και θα απομακρύνουν τον κίνδυνο της σύγκρουσης. Φυσικά υπάρχει πάντα το θέμα της Ταϊβάν, εκεί υπάρχει μια αντιφατική πολιτική, θα δούμε μετά τι. Τώρα, ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ οι ΗΠΑ προσπαθούν να μειώσουν την εξάρτηση που έχουν από τη βιομηχανική παραγωγή αμερικανικών συμφερόντων που γίνεται στην Κίνα, προσπαθούν να δημιουργήσουν το αντίβαρο και να μεταφέρουν μέρος της βιομηχανικής παραγωγής και δοσοληψιών στην υποήπειρο που λέγεται Ινδία. Την θέση ότι η Ινδία δεν είναι ουδέτερη στην Ουκρανική κρίση και ότι αυτό που επιθυμεί είναι η ειρήνη, διατύπωσε ο πρόεδρος της Ινδία Ναρέντα Μόντι εν ώψη της επικείμενης επίσκεψης της ΣΥΠΑ, όπου θα συναντηθεί με τον Biden. Πιστεύω ότι η θέση της Ινδίας είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο και συναντά κατανόηση. Όλοι μπορούν να είναι σίγουροι ότι η κορυφαία προτεραιότητα της Ινδίας είναι η ειρήνη, ανέφερε ο Μόντι σε δηλώσεις που έκανε στη Wall Street Journal. Σημειώνεται ότι αύριο ο Μόντι θα βρίσκεται στην Ουάσιγκτον. Κάποιοι λένε ότι είμαστε ουδέτεροι, αλλά δεν είμαστε ουδέτεροι. Είμαστε στο πλευρό της ειρήνης. Όλες οι χώρες πρέπει να σέβονται το διεθνές δίκαιο και την κυριαρχία των κρατών, υποστήριξε ο Μόντι, αναφέροντας ότι όλες οι συγκρούσεις πρέπει να επιλύονται μέσω της διπλωματίας και των διαπραγματεύσεων. Σύμφωνα με το Μόντι, η Ινδία θα κάνει ό,τι είναι απαραίτητο και θα υποστηρίξει κάθε πραγματική προσπάθεια για τον τερματισμό της σύγκρουσης και την εγγύηση βιώσιμης ειρήνης και σταθερότητας. Αναφερόμενος δε στις σχέσεις της Ινδίας με τη ΣΥΠΑ, που προείπα, ο Μόντι έκανε λόγο για πρωτοφανή εμπιστοσύνη μεταξύ του ιδίου και του Biden. Επισήμανε ότι η αμυντική συνεργασία είναι ένας τόπος στον οποίο μπορεί να αναπτυχθεί η εταιρική σχέση των δύο χωρών, ένας πυλώνας, ενώ παρέπεμψε επίσης και σε άλλους τομείς όπως είναι το εμπόριο, η τεχνολογία και η ενέργεια. Επιπλέον τάχθηκε υπέρ της μεταρρύθμισης των διεθνών θεσμών. Εδώ είναι ένα θέμα που αφορά κατά κύριο λόγο την Κύπρο και την Ελλάδα. Είπε ότι πρέπει να αναδιαρθρωθεί ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών
και να εκπροσωπηθεί η Ινδία, αναλογικά η μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, που τώρα δεν εκπροσωπείται πού αλλού, στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, το ΟΗΕ. Όμως αν ανοίξει αυτό το γαϊτανάκι, τότε υπάρχει μεγάλος κίνδυνος, διότι εγώ διαβάζω τώρα την Ινδία, αλλά έχω μεταφράσει 2 ομιλίες του Ερντογάν που έκανε στα τουρκικά. Δεν έχει κόμπλεξ ο άνθρωπος, δεν ξέρει και άλλη γλώσσα φυσικά, αλλά δεν έχει κόμπλεξ. Τιμά τη γλώσσα της χώρας του. Έκανε λοιπόν 2 μεγάλες ομιλίες στον ΟΗΕ, στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, και το κυριότερο ζήτημα που έθεσε στη διάρκεια της ομιλίας ήταν αυτό. Να διευρυνθεί το Συμβούλιο Ασφαλείας και η Τουρκία να εκπροσωπεί τον τουρκικό κόσμο και το μουσουλμανικό κόσμο. Ένα μεγάλο θέμα. Λοιπόν, είμαστε στο ίδιο θέμα, πάλι αμερικανοκινεζικά. Κίνα και Κούβα συζητούν την ανάπτυξη κοινής στρατιωτικής βάσης εκπαίδευσης στο νησί, όπως μεταδίδει η Wall Street Journal. Το είχε ξαναγράψει, το διέψευσε ο Λευκός Οίκος, το διέψευσε και η Κούβα, επανέρχεται τώρα. Κάτι τρέχει, έτσι, δεν υπάρχει καπνός χωρίς φωτιά. Η πληροφορία αυτή έρχεται στον απόϊχο έκθεσης του Λευκού Οίκου, σύμφωνα με την οποία το Πεκίνο έχει κατασκοπευτική βάση στην Κούβα, διαθέτει δηλαδή, σε απόσταση μόλις 145 χιλιόμετρων από τη ΣΥΠΑ. Έρχεται δε να δημιουργήσει νέα σύννεφα στις σχέσεις των δύο χωρών, σε μια στιγμή που γίνονται προσπάθειες να αποκλιμακωθεί η ένταση. Επίσκεψη Μπλίνκεν και σχεδιαζόμενη συνάντηση των ηγετών των δύο χωρών. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ της έγκριτης αμερικανικής εφημερίδας, που επικαλείται Αμερικανούς αξιωματούχους, δεν τα βγάλαν από την κοιλιά τους οι δημοσιογράφοι, οι δύο χώρες είναι σε προχωρημένες διαπραγματεύσεις για την στρατιωτική εγκατάσταση στο βόρειο τμήμα της Κούβας. Εάν τελικά καταλήξουν σε συμφωνία, η βάση θα άνοιγε το δρόμο στο Πεκίνο να σταθμεύσει εκεί μόνιμα στρατεύματα και να επεκτείνει τις δραστηριότητες κατασκοπίας. Δηλαδή δεν είναι μία, γιατί σας είπα, μπορεί να βάλει μέσα στην πρεσβεία, στην ταράτσα, συστήματα και να κατασκοπεύει. Δεν είναι αυτό, κάτι άλλο κάνουν εκεί. Βάση με παρουσία κινεζικών στρατευμάτων. Κάτσε, είναι σημαντικό θέμα. Η ΗΠΑ είναι σε επαφή με κουβανούς αξιωματούχους προκειμένου να βάλουν φρένο στο σχέδιο, επισημαίνει η εφημερίδα. Το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν απάντησε σε αίτημα να σχολιάσει το θέμα που υπέβαλαν η Wall Street Journal και το Bloomberg. Το όποιο σχόλιο απέφυγαν επίσης οι πρεσβείες των ΗΠΑ και της Κούβας στο Πεκίνο. Νωρίτερα αυτό το μήνα, ο Αμερικανός αξιωματούχος είχε εκδώσει έκθεση στην οποία άφηνε να εννοηθεί ότι η Κίνα διατηρεί εδώ και πολλά χρόνια κατασκοπευτικές εγκαταστάσεις στην Κούβα, τις οποίες και επέκτηνε το 2019. Παρ' όλα αυτά, ο Λευκός Οίκος είχε απορρίψει το δημοσίευμα το προηγούμενο. Λοιπόν, η θέση της αμερικανικής κυβέρνησης είναι ότι δεν έχει επιτευχθεί ακόμα συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών. Προφανώς, οι Κουβανοί τους είπαν όχι, δεν έχουμε κάνει τίποτα ακόμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι μεγάλο θέμα αυτό που συμβαίνει με τον Τραμπ. Μιλούσα με ένα φίλο, τέλος πάντων, που γνωρίζει τα πράγματα στις ΗΠΑ, ο οποίος μου είπε ότι δυστυχώς, λέει, έχει χαθεί η λογική σε πολιτικό επίπεδο και στις ΗΠΑ. Υπάρχει μια μερίδα δημοκρατικών οι οποίοι αρνούνται να δουν ότι αυτές όλες οι επιθέσεις που γίνονται εναντίον του Τραμπ, αντί να τον αποδυναμώσουν, τον ενισχύουν. Αρνούνται να το δουν. Η αντικειμενική πραγματικότητα είναι όμως αυτή, ότι ο Τραμπ ενισχύεται. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει μια σκληρή ομάδα ρεπουμπλικάνων που ό,τι και να κάνεις, ό,τι στοιχεία και να παρουσιάσεις για τον Τραμπ, αυτοί συνεχίζουν να τον πιστεύουν και να τον υπερασπίζονται με μεγαλύτερο πάθος μετά από κάθε αποκάλυψη. Αυτό, λέει, οδηγεί σε έναν διχασμό, σε έναν πρωτοφανή διχασμό. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε τι δικαιολογίες έδωσε ο Τραμπ και υπάρχουν και άλλα κολπάκια μετά να τα δούμε. Για τα έγγραφα που βρέθηκαν πάνω του. Αυτά του είπαν οι δημοσιογράφοι, οι δικηγόροι, αυτά λέει ο άνθρωπος. Ο Τραμπ υπερασπίστηκε τον εαυτό του σε συνέντευξη στο Fox News, που είναι ρεπουμπλικάνικης γραμμής.
Ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, στον οποίο έχουν απαγγελθεί κατηγορίες για τον τρόπο που διαχειρίστηκε έγγραφα με κρατικά απόρριτα μετά την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο, υπερασπίστηκε τον εαυτό του την Κυριακή σε συνέντευξη που παραχώρησε στο Fox News, λέγοντας ότι ήταν πολύ απασχολημένος για να ξεδιαλέξει τα διαφαθμισμένα έγγραφα. Παρεμπιπτόντως, να σας πω κάτι. Εγώ φεύγοντας παρετούμενος, φεύγοντας από την υπηρεσία, δεν πήρα μαζί μου ούτε μισή σελίδα υπηρεσιακό έγγραφο. Έστω και κατά λάθος δηλαδή. Δηλαδή απορώ πώς είναι δυνατόν να φεύγεις από μια θέση. Μου είχε πει κάποια στιγμή, ερχόμουν αεροπορικός, τώρα ήταν το 83-84, δεν θυμάμαι, από την Θεσσαλονίκη στην Αθήνα, εδώ στο ελληνικό ήταν, και τότε ήταν πολύ δύσκολο να βρεις ταξί. Εγώ βρήκα ένα ταξί τέλος πάντων και είδα στο δρόμο τον Ιντζέ, ήταν υπουργός Βορείου Ελλάδας. Τον πήρα λοιπόν το είπα, κύριε Υπουργέ, θέλετε να έρθετε? Τον πήρα στο ταξί, γιατί από τις Σέρρες εκλέγεται. Το ήξερα τη φάτσα του, δεν το γνώριζα. Ήρθε μαζί μου λοιπόν. Αυτός πήγαινε στην 3η Σεπτεμβρίου, μέσα μετά την Ομόνια ήταν το σπίτι του, γιατί εκεί κατέβηκε. Του λέω, τι γίνεται, πώς πάει το Υπουργείο? Μου λέει, άκουσε παιδί μου, λέει. Το Υπουργείο είναι ένα ξένο άλογο. Σε φωνάζουν να το καβαλήσεις και κάποια στιγμή σου λένε ξεκαβαλίκεψε. Και όταν φεύγεις, δεν έχει σχέση με εκείνο το άλογο. Έφυγε, πάει, τελείωσε. Την άλλη μέρα ο Ανδρέας Παπανδρέου τον είχε καλέσει και του είπε ξεκαβαλίκεψε. Έτσι είναι και με τις θέσεις αυτές που έχουν χρονικό ορίζοντα. Ο Τραμπ έφυγε. Τι ήθελε να τα πάρει μαζί του τα χαρτιά? Τώρα τι δικαιολογίες είναι παιδιαρίστικες, αλλά ας τη διαβάσουμε. Στη συνέντευξη που μεταδόθηκε χθες Δευτέρα από το συντηρητικό δίκτυο, ο 77χρονος Τραμπ, ο οποίος θα προσπαθήσει τον ερχόμενο χρόνο να κατακτήσει ξανά την Προεδρία των ΗΠΑ, σημείωσε ότι κατά τη γρήγορη αποχώρηση από το Λευκό του Οίκο τον Ιανουάριο του 2021, τα προσωπικά του πράγματα είχαν ανακατευθεί με κυβερνητικά έγγραφα. Γιατί γρήγορα, γιατί ποιος σε βίαζε να φύγεις? Κάτσε μερικές ώρες παραπάνω, δεν κατάλαβα. Και τι, εσύ πακετάρισες? Ρίξε την ευθύνη τουλάχιστον στους άλλους. Από την πλευρά μου τα έβγαλα βιαστικά, αλλά οι άνθρωποι τα πακετάρισαν και φύγαμε. Είχα ρούχα μέσα, είχα κάθε είδους προσωπικά αντικείμενα μέσα, πολλά πράγματα. Έχω απολύτως το δικαίωμα να έχω αυτά τα κουτιά, δήλωσε. Όταν ο δημοσιογράφος του Fox News, Brett Baier, τον ρώτησε γιατί απλά δεν παρέδωσε τα έγγραφα όταν το ζήτησαν οι ομοσπονδιακοί πράκτορες, το FBI του ζήτησε αν έχεις δώσμαστα. Και είπε, αυτός δεν δίνω τίποτα, δεν έχω. Είπε, επειδή είχα κουτιά ή έπρεπε να ψάξω μέσα στα κουτιά αυτά για να βγάλω όλα τα προσωπικά μου πράγματα. Δεν ήθελα να παραδώσω τα κουτιά προς το παρόν. Ήμουν πολύ απασχολημένος, όπως μπορέσατε να διαπιστώσετε, είπε. Λοιπόν, 37 κατηγορίες όπως είπαμε. Ο Ρεπουμπλικάνος πρώην πρόεδρος, κατηγορείται ότι έθεσε σε κίνδυνο την ασφάλεια των ΗΠΑ, διατηρώντας τα απόρριτα αυτά έγγραφα, μεταξύ των οποίων βρισκόταν στρατιωτικά σχέδια ή πληροφορίες για πυρηνικά όπλα, σε τουαλέτες ή αποθήκες της πολυτερούς κατοικίας του στο Μάρα Λάγκο στη Φλόριντα, αντί να το παραδώσει στην Υπηρεσία Εθνικών Αρχείων. Παρεμπιπτόντως, εδώ αυτό το απόρριτο έγγραφο που έδωσε ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, στον κύριο Τσίπρα. Πού είναι τώρα και γιατί το έδωσε? Είχε δικαίωμα να το δώσει? Τι είναι τα απόρριτα έγγραφα? Πάρε εσύ. Κάνει εισαγγελέας, δεν λέει τίποτα. Γιατί δεν μπουκάρει ο εισαγγελέας στα γραφεία διαφόρων να δει αν υπάρχουν απόρριτα έγγραφα? Εν πάση περιπτώσει, μεγάλο πρόβλημα για τον Biden η υπόθεση αποκάλυψης μιας δωροδοκίας που φέρεται να είχε λάβει ύψους 5 εκατομμυρίων δολαρίων από την Ουκρανία όσο ήταν αντιπρόεδρος. Οι Ρεπουμπλικάνοι έχουν ανεβεί στα κάγκελα, εξ όσων πληροφορούμε, κατηγορούν το FBI. Καταρχάς υπάρχει άτομο το οποίο έχει προβεί και σε άλλες αποκαλύψεις, άρα η αξιοπιστία του δεν τίθεται ένα αμφιβόλο, είναι απολύτως αξιόπιστος αυτός που το αποκάλυψε, και
οι Ρεπουμπλικάνοι κατηγορούν το FBI ότι έχει κουκουλώσει την υπόθεση και ότι δεν κινείται εναντίον του Biden επειδή είναι εν ενεργεία πρόεδρος. Μάλιστα, επειδή οι Ρεπουμπλικάνοι ελέγχουν το Κογκρέσο, απειλούν ότι θα σταματήσουν τον προϋπολογισμό, τη χρηματοδότηση του FBI και θα το οδηγήσουν σε διάλυση, επειδή το κατηγορούν ότι παίζει παιχνίδια είτε εις βάρος του Τραμπ είτε υπέρ του Biden. Μεγάλο θέμα, παρακολουθήστε το, δείτε το στο κανάλι του Σταύρου. Ο Σταύρος το έχει το θέμα, ως άνθρωπος που έχει σπουδάσει στις ΗΠΑ, ξέρει καλύτερα τα αμερικανικά πράγματα, αυτός με ενημέρωσε, 2 λόγια. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Ουκρανία. Αεροπορικοί και πυραυλικοί βομβαρδισμοί χθες το βράδυ μέχρι σήμερα το πρωί. Πολλοί βομβαρδισμοί, χτυπήθηκε λέει σχεδόν το σύνολο της επικράτειας Ουκρανίας. Μάλιστα προσβλήθηκε μια κρίσιμη εγκατάσταση στο Λβόβ που βρίσκεται δίπλα στα σύνορα με την Πολωνία. Απλώς δήλωσε το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας ότι 32 από τα 35 drones που χρησιμοποιήθηκαν καταρρίφθηκαν από την αεράμενα, αλλά δεν έχουμε στοιχεία για το ποιες άλλες περιοχές χτυπήθηκαν και αν είχαμε απώλειες, δεν υπάρχουν άλλα στοιχεία ούτε από τη Ρωσία ούτε από την Ουκρανία. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας δήλωσε ότι η Κίνα θα ενώσει τις δυνάμεις της και τις προσπάθειές της με τους αφρικανικές χώρες, με τους ηγέτες των 7 αφρικανικών χωρών που προσπαθούν να φέρουν τις 2 χώρες κοντά, Ουκρανία και Ρωσία, και να βρεθεί μια λύση. Επίσης το Bloomberg αναφέρει ότι η Κομισιόν σχεδιάζει την βοήθεια 50 δισεκατομμυρίων ευρώ, οικονομική βοήθεια, όχι στρατιωτική, στην Ουκρανία. Ο Σοϊγκού, ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, δήλωσε ότι σύμφωνα με πληροφορίες που διαθέτουν σχεδιάζεται επίθεση με αμερικανικά και με αγγλικά πυραυλικά συστήματα στην ρωσική επικράτεια και στην Κριμαία, δηλαδή με HIMARS και Storm Shadow, και ότι αν γίνει αυτό μεγαλώνει η εμπλοκή των ΗΠΑ και του Ηνωμένου Βασιλείου, και αν γίνει αυτό η Ρωσία θα απαντήσει με πλήγματα σε κυβερνητικούς στόχους στην Ουκρανία, κάτι που αποφεύγει ως τώρα. Το μόνο που έχουμε δει, είδα και ένα βίντεο ότι κτυπήθηκε με βάση ρωσική άποψη ένα υπόγειο που ήταν μάλιστα κάτω από το ποτάμι, ένα υπόγειο καταφύγιο, το οποίο ήταν πυρηνικό καταφύγιο σε περίπτωση πυρηνικής προσβολής, που χτίστηκε επί Σοβιετικής Ένωσης. Εκεί ήταν το στρατηγείο της Υπηρεσίας Στρατιωτικών Πληροφοριών, επικεφαλής της οποίας ήταν ο επιστράτηγος Μπουντάνοφ. Είδα ένα βίντεο που κτυπήθηκε αυτό το κτίριο, όχι το κτίριο, έπεσε λέει ο πύραυλος μέσα στο νερό και λέγαν τότε ότι αστόχησε. Οι Ρώσοι λένε ότι δεν αστόχησε καθόλου. Εμείς χτυπήσαμε, λέει, το καταφύγιο που ήταν κάτω από το νερό. Εκεί λέγεται ότι ήταν νατοικοί αξιωματικοί που μεταβιβάζουν πληροφορίες που στέλνουν οι χώρες τους και οι υπηρεσίες τους στην Ουκρανική Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών. Εκεί λέγεται ότι χτυπήθηκαν και νατοικοί αξιωματικοί, αλλά και ο ίδιος ο Μπουντάνοφ. Άλλοι λένε ότι δεν ζει, άλλοι λένε ότι είναι τραυματισμένος στη Γερμανία, δεν ξέρουμε. Πάντως το σίγουρο είναι ότι δεν τον έχουμε δει από τότε που λένε ότι στις 29 του μηνός πότε το χτύπησαν. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Οι Ρώσοι αναφέρουν ότι αυτά τα Geranium, τα μη επανδρομένα αεροσκάφη που αποτελούν μετεξέλιξη, γιατί είναι βελτιωμένα, του Shahed 136 του Ιρανικού, χτύπησαν το Λβόβ. Αν βάλετε αποστασιόμετρο και δείτε, πες ότι εκτοξεύτηκαν από τα σύνορα Ρωσίας-Ουκρανίας στο Λβόβ. Είναι 1500 χιλιόμετρα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Αυτό σημαίνει ότι ασφαλώς και υπάρχουν κάποια ζητήματα με τον ηλεκτρονικό πόλεμο που μπορεί να τα απενεργοποιήσει, αλλά το ίδιο μπορεί να απενεργοποιήσει και τους πυράβλους.
Άρα αντί μια χώρα όπως η Ελλάδα να πάει τώρα, που είναι μακροχρόνιο σχέδιο αυτό, να αποκτήσει πυραυλικά συστήματα για να αντιμετωπίσει, να αποκτήσει ένα ισοδύναμο απέναντι στην Τουρκία, δεν είναι προτιμότερο να αναπτύξει αυτή την τεχνολογία που αναπτύσσεται μέσα σε μερικούς μήνες, που μπορεί να την αναπτύξει η Ελλάδα, να έχει μη επανδρομένα αεροσκάφη με βελληνικές 1500 και 2000 χιλιόμετρα, δεν είναι σαν να έχει βαλιστικούς πυράβλους. Εντάξει, είναι μικρότερες δραστικότητας. Και τι σημαίνει αυτό? Έχεις περισσότερα μη επανδρομένα. Γιατί η κεφαλή ενός πυράβλου μπορεί να παίρνει 500 κιλά, μπορεί, εμείς να βάζουμε 50, δεν πειράζει. 50 επί 10, 500. Γιατί κοιμούνται όρθιοι? Το έχουμε ξαναπεί. Αν δεν ξυπνήσουμε τώρα, όταν έρθει η στιγμή να ξυπνήσουμε, θα είμαστε δυσάρεστη έκπληξη θα ζήσουμε. Λοιπόν, ο Σύμβολος Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας, ξέρετε, δέχεται μέχρι και χλευασμό η Ουκρανία για την αντεπίθεση. Ζήτησε όπλα για να αντεπιτεθεί. Οι Δυτικοί λένε ότι τα έδωσαν. Και όχι μόνο λένε ότι τα έδωσαν, τους βλέπαμε να λένε στους Ουκρανούς, μιλάμε σε ανώτατο επίπεδο και Αμερικανοί και Ευρωπαίοι. Και ο Στόλτεμπεργκ λέει ό,τι μας ζητήσατε τα πήρατε. Γιατί δεν προχωράτε την αντεπίθεση? Ξεκίνησε η αντεπίθεση στις 4 Ιουνίου. Σήμερα έχουμε 16 μέρες. Τώρα τι λέει ο Ντανίλοφ? Λέει δεν ξεκίνησε. Και κανείς δεν ξέρει, λέει, το σχέδιο της επίθεσης, της αντεπίθεσης. Όταν έρθει η στιγμή θα το μάθετε, θα το δείτε στο πεδίο. Γίνονται λογοπαίγνια. Πάντως θεωρώ ότι είναι σε δύσκολη θέση η Ουκρανία στο θέμα αυτό, στο θέμα της αντεπίθεσης. Είναι σε δύσκολη θέση. Ήδη είδαμε χθες κάποια δημοσιεύματα που λένε ότι πάει για προσωρινή αναβολή. Για να δούμε. Ευρεία αεροπορική και πυραυλική επίθεση εξαπέλυσε η Ρωσία κατά τις πρώτες ορεινές ώρες της Τρίτης, σήμερα δηλαδή στην Ουκρανία, με αποτέλεσμα το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού να περάσει τη νύχτα, αφουγκραζόμενο τις ειρήνες της αεράμενας και τις εκρήξεις. Πλήγματα ανέφεραν πολλές περιοχές από το ανατολικό στο δυτικό τμήμα της χώρας, ανάμεσά τους και το Κίεβο. Ειδικότερα η στρατιωτική διοίκηση της πόλης Λβίβ ή Λβόβ των 70.000 κατοίκων, περίπου 70 χιλιόμετρα από την Πολωνία, η οποία είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, ανέφερε η στρατιωτική διοίκηση του Λβίβ ότι οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις έπληξαν κρίσιμη υποδομή με αποτέλεσμα να προκληθεί πυρκαγιά. Ο Γιούρι Μαλάσκο, επικεφαλής της στρατιωτικής διοίκησης στην περιφέρεια Ζαπορίζια, ανέφερε μέσω Telegram ότι οι αεροπορικά πλήγματα της Ρωσίας έβαλαν στο στόχαστρο τηλεπικοινωνιακές υποδομές και αγροτικές και κτηνοτροφικές μονάδες. Τώρα αυτά γιατί γίνονται δεν μπορώ να καταλάβω. Αγροτικές και κτηνοτροφικές μονάδες. Η Γερμανία, το Spiegel, λέει ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Γερμανίας αυτή τη στιγμή είναι σε κατάσταση αδυναμίας, γιατί διαθέτουν μόνο 20.000 βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών, ενώ θα έπρεπε να έχει 230.000, όπως είναι τα στάνταρ του ΝΑΤΟ που μιλούν για αποθέματα 30 ημερών αγώνα. Πόσα έχει η Ελλάδα? Για πόσες ημέρες αγώνα έχει? Και να σας πω κάτι, η Γερμανία και να μην έχει τα αποθέματα, και τι έγινε, με ποιον θα πολεμήσει? Δεν απειλείται, η Ελλάδα απειλείται. Και δεν λέω ότι θα γίνει πόλεμος, αλλά αν ο Τούρκος ξέρει σε ποια κατάσταση είναι οι ελληνικές αποθήκες και τα αποθέματα πυρομαχικών που τα δώσαμε στην Ουκρανία, και σου κάνει μια κρίση, σε ποιο θα βασιστούμε? Στους Αμερικανούς? Εάν ξέρει ο Τούρκος ότι έχεις μόνο για λίγες μέρες αγώνα και σε φέρει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, πώς θα αντισταθείς όταν ξέρεις ότι δεν μπορείς να πολεμήσεις? Επειδή λόγω απρονοησίας έδωσες την ασφάλειά σου, την έδωσες δώρο στο Ζελένσκι. Λοιπόν, 4 ειδικοί, το άρθρο υπάρχει και στην Αυτεμπορική και στο Ινφογνώμων πολιτικά, μπορείτε να το δείτε όλο. Πάντως 4 ειδικοί αναλύουν τον πόλεμο στην Ουκρανία. Είναι καλό το άρθρο, πραγματικά. Εκεί αναφέρουν ότι, για παράδειγμα, η Μαρίνα Μύρον
μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο τμήμα πολεμικών σπουδών στο King College του Λονδίνου, λέει: από τη ρωσική σκοπιά, νομίζω ότι είναι λίγο πιο κοντά στην επίτευξη των στόχων τους λόγω του εδάφους που έχουν υπό τον έλεγχό τους αυτή τη στιγμή. Ακόμα και αν τα κρατήσουν και δεν προχωρήσουν περαιτέρω, θα είναι πολύ δύσκολο για την Ουκρανία να ξαναπάρει αυτή τη γη. Από την άλλη πλευρά, ένας από τους κύριους στόχους της Ουκρανίας είναι να απελευθερώσει όλα τα κατεχόμενα εδάφη, συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας, την οποία η Ρωσία εισέβαλε και προσάρτησε το 2014. Ο στόχος αυτός, που περιλαμβάνεται στα 10 σημεία του ειρηνευτικού σχεδίου του Ζελένσκι, μοιάζει ανέφικτος, σύμφωνα με τους αναλυτές. Όπως πολύ δύσκολο να επιτευχθεί, εκτιμάται το ίδιο το σχέδιο του Ουκρανού Προέδρου. Είναι πολύ δύσκολο να δούμε πώς θα μπορούσε να επιτευχθεί βραχυπρόθεσμα, επειδή βασίζεται σε μια αλλαγή πολιτικής για τη Ρωσία, και αυτό ουσιαστικά σημαίνει τουλάχιστον μια αλλαγή καθεστώτος στη Ρωσία, κάτι που φαίνεται πολύ απίθανο αυτή τη στιγμή, αναφέρει ο David Lewis του Royal United Services Institute. Δηλαδή, το σχέδιο των 10 σημείων του Ζελένσκι βασίζεται στην παραδοχή ότι θα αλλάξει η κυβέρνηση στη Μόσχα, θα είναι ένας άλλος που θα δεχτεί τα 10 σημεία, και αυτό δεν γίνεται. Εάν κρίναμε την έκβαση του πολέμου με βάση το ηθικό των δυνάμεων, η Ουκρανία αναδεικνύεται νικήτρια, σύμφωνα με τους 4 ειδικούς που μίλησαν στο Business Insider. Όντως, εδώ παραθέτει κάποια στοιχεία και λέει ότι ο Ουκρανικός στρατός έδειξε ότι έχει πιο ανεβασμένο ηθικό από τον Ρωσικό. Και μετά αναφέρεται στην αντεπίθεση και λένε ότι αν δεν πετύχει αντεπίθεση θα είναι σε πολύ δύσκολη θέση η Ουκρανία. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, Σεργέη Λαυρόφ, δήλωσε ότι η Δύση βλέπει υπόψη ότι αυτά οι 4 ειδικοί στο άρθρο που είναι στο Infognomon πολιτικά και στην αυτεμπορική είναι δυτικοί όλοι. Άρα δεν μπορεί να κατηγορηθούν ότι εκφράζουν την άποψη της Ρωσίας. Ο Σεργέη Λαυρόφ, υπέξ της Ρωσίας, δήλωσε ότι η Δύση βλέπει τον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας, είναι οι 6 χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης που έχουν κάνει, ας πούμε, το δικό τους ΝΑΤΟ. Δήλωσε λοιπόν ότι η Δύση βλέπει τον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας ως απειλή για την κυριαρχία του στη διεθνή σκηνή, και από αυτή την άποψη προσπαθεί να προκαλέσει διάσπαση στον οργανισμό, την Αρμενία εννοεί, της λέει φύγε, καθώς και να διαλύσει τους BRICS και την οργάνωση της Σανγκάης. Διαπιστώσαμε ότι αυτός ο οργανισμός, καθώς και η οργάνωση της Σανγκάης και οι BRICS στη Δύση, τη βλέπουν ως απειλή για την κυριαρχία τους στη διεθνή σκηνή, ως μελλοντικά κέντρα του πολυπολικού κόσμου. Σε αυτό η Δύση βλέπει μια απειλή για τα συμφέροντά της και την ηγεμονία της, είπε ο Λαυρόφ. Υπόψη ότι τις δηλώσεις αυτές τις έκανε με την ευκαιρία της συνάντησης των Υπουργών Εξωτερικών των 6 χωρών του Οργανισμού Συλλογικής Ασφάλειας στη Λευκορωσία. Εκεί συναντήθηκαν και οι 6 συναντήθηκαν και με τον Λουκασένκο. Και το τελευταίο, ότι σύμφωνα με άρθρο της Le Monde, η Γαλλία άλλαξε στάση και είναι υπέρ της εισόδου της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, αλλά προσέξτε, λέγοντας ότι αν μπει στο ΝΑΤΟ θα σταματήσει εκεί που είναι ο πόλεμος, γιατί αν συνεχιστεί θα είναι σαν να εμπλέκεται το ΝΑΤΟ. Δηλαδή λέει να σε βάλουμε στο ΝΑΤΟ αλλά αποδέξουν την εδαφική κατάσταση. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο θα το δεχθούν οι Ουκρανοί ή κατά πόσο θα το δεχθούν Αμερικανοί και Βρετανοί και Γερμανοί που έχουν διαφορετική άποψη. Πάντως, Le Monde, αυτό συζητήθηκε και στο Συμβούλιο Άμυνας της Γαλλίας. Le Monde και τέτοιο άρθρο και συμβούλιο, και είναι μια διαρροή που πρέπει να τη λάβουμε υπόψη μας. Να δούμε τι ρόλο θα παίξει στις 11-12 Ιουλίου στη Σύνοδο Κορυφής στο Βίλνιους. Πάμε γρήγορα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, είχαμε η Άγκυρα ενοχλήθηκε εξετάζονται τα επιχειρησιακά σχέδια του ΝΑΤΟ και στα επιχειρησιακά σχέδια συμπεριλαμβάνονται και κάποιοι περιφερειακοί χάρτες περιοχών.
Εκεί αναφερόταν τα στενά ως στενά και η Κυπριακή Δημοκρατία ως Κυπριακή Δημοκρατία. Η Τουρκία τον μπλοκάρισε. Είπε τα στενά να τα λέμε τουρκικά στενά. Δεν είναι έτσι. Στενά προβλέπονται στη συνθήκη της Λοζάνης και στη συνθήκη του Μοντρέ. Η Τουρκία θέλει να επιμένει να τα αλλάξει. Με το έτσι θέλω. Είναι δηλαδή μονομερής αναθεώρηση συνθήκης του Μοντρέ, που είναι αναθεωρεί τη συνθήκη της Λοζάνης όσον αφορά τα στενά. Επίσης, με κάτι ηλίθιες πραγματικά δικαιολογίες δεν δέχθηκαν την αναφορά της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τέλος πάντων, έχουμε και δήλωση του Τσελίκ για το θέμα, ενόχληση, λέει το πνεύμα των κινήσεων της Άγκυρας στο ΝΑΤΟ αντικατοπτρίζουν και κάποιες δηλώσεις του εκπροσώπου του ΑΚΠ, ο Μέρ Τσελίκ, ο οποίος είπε μεταξύ άλλων ότι η ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνουν κοινές ασκήσεις με τους Ελληνοκύπριους, δίνοντάς τους κάποιες ένοπλες ικανότητες και πρέπει να το σταματήσουν αυτό. Τον ενοχλεί. Δηλαδή το ότι έχει αμερικανικά και νατοϊκά όπλα στο κατεχόμενα, το ξεχνάει ο Τσελίκ. Και επειδή το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση λένε να δούμε την Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία τον αναγνωρίζουμε, να κάνουμε και ασκήσεις, τον πειράζει. Δεν πειράζει, πιέσε ένα ένο. Ποιος θυμάται από τους τηλεθεατές στο ένο, γράψτε ένα σχόλιο. Ή μια αφρόζα, για όσους είστε από την Κύπρο. Για όσους και όσοι είστε από την Κύπρο. Εξέφρασε επίσης την ενόχλησή του, ο Μέρ Τσελίκ, για το αδιέξοδο στο ζήτημα της προμήθειας τουρκικών F-16. Για τις ανάγκες της αεροπορίας μας και τις άλλες ανάγκες μας δεν υπάρχει καμία αντικειμενική στάση των γερουσιαστών. Αυτό είναι μια κακομαθημένη στάση που φέρνει σε κίνδυνο την ασφάλεια του ΝΑΤΟ. Γιατί ποια ασφάλεια του ΝΑΤΟ? Η Τουρκία θέλει να εξοπλιστεί μόνο εναντίον της Ελλάδας. Δεν έχει καμιά δουλειά το ΝΑΤΟ. Εκεί να σας βάλουν στη γωνιά να μην σας δώσουν τίποτα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Υπάρχει μια εξαιρετική, δεν είναι συνέντευξη, συνάντηση του πρέσβη της Κίνας στη Λευκοσία με δημοσιογράφους. Και λέει, η θέση της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας είναι μία Κίνα, μία ενιαία Κίνα, μία ενιαία Κύπρος. Δηλαδή λέει, εγώ σε υποστηρίζω να ενωθείς με τα κατεχόμενα και εσύ πρέπει να με υποστηρίζεις να ενωθώ με την Ταϊβάν. Και εκεί, ξέρετε, αυτά είναι δανεικά τα... Επίσης είπε ότι, μιλώντας μέσω διερμηνέας στο πλαίσιο ενημέρωσης Κυπριακής Δημοσιογραφικής Αποστολής, η οποία πρόκειται να επισκεφτεί την Κίνα στο πλαίσιο προγράμματος φιλοξενίας δημοσιογράφων του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών, τους προετοιμάζει δηλαδή, ο πρέσβης της Κίνας στην Λευκοσία, Γιαντάο, είπε ότι η Κίνα και η Κύπρος υποστηρίζουν την αρχή για μία Κίνα και μία Κύπρο και ότι οι ηγεσίες των δύο χωρών βρίσκονται σε επικοινωνία σε τακτική βάση για σημαντικά θέματα, όπως για παράδειγμα το άνοιγμα της περίκλεισης της περιοχής των Βαροσίων και η ανανέωση της θητείας της Ζουμφική που εξαρτώνται από το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Για να προσθέσει ότι και σε επίπεδο ΟΗΕ η Κίνα πάντα υποστηρίζει τις θέσεις της Κύπρου και η κινεζική αντιπροσωπεία όταν συζητείται το Κυπριακό τοποθετείται υπέρ των κυπριακών θέσεων. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει είναι μεγάλο το θέμα, το άρθρο στο Ινφογνώμων Πολιτικά κρατάμε όμως το ζουμί, ότι η Κύπρος και για δικούς της λόγους στηρίζει στο Συμβούλιο Ασφαλείας τις θέσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πάμε στο επόμενο θέμα, γρήγορα. Βρίσκεται παράνομη επίσκεψη, κανένας δεν μιλάει, γιατί δεν το κάνετε κανένα διάβημα. Την έχουμε καταπιεί την εισβολή και κατοχή, τη δεχτήκαμε. Γιατί δεν κάνει η Ελλάδα, δεν είναι εγγυήτρια δύναμη, δεν κάνει διάβημα και για την επίσκεψη του Ερντογάν και για την επίσκεψη του Αντιπροέδρου. Ο Αντιπρόεδρος της Τουρκίας, ο Τζεβδέτ Γιλμάς, επισκέπτεται παρανόμως τα κατεχόμενα. Μετά συναντήθηκε με τον Τατάρ και είπε ότι η Τουρκία είναι ανοιχτή σε διάλογο για τους φυσικούς πόρους στην Ανατολική Μεσόγειο, ενώ επιθεώρησε τις εργασίες στον νέο τερματικό σταθμό στο παράνομο αεροδρόμιο της Τύμπου. Λοιπόν, λέει πολλά, να πω το ζουμί γιατί έχει φύγει ο χρόνος, ακούστε εδώ. Λέει ότι
ακούστε, εμείς δεν είμαστε μειονότητα, θα μας δεχτείτε ως ισότιμο κράτος. Δηλαδή, εάν πάμε σε δικαινοτική διζωνική ομοσπονδία, για να πάμε, πρώτα θα μας αναγνωρίσετε ως κράτος, ό,τι είναι η Κυπριακή Δημοκρατία σε διεθνές επίπεδο θα είναι και η του Δουβουκού, και μετά έλατε να κάνουμε μια ομοσπονδία διζωνική δικαινοτική. Αλλά πρώτα θα μας αναγνωρίσετε. Και προσέξτε την τρέλα, την παράνοια. Ενώ λέει είμαστε κράτος, τώρα το λέει ότι δικαιούμαστε και αυτά που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία δεν αναγνωρίζουν. Δηλαδή δικαιούνται από τα έσοδα που δέχει η Κυπριακή Δημοκρατία, από την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας που βρίσκεται νοτίως του νησιού, ενώ οι ίδιοι έχουν χωρίσει τη δική τους ΑΟΣ, στην οποία δεν υπάρχουν τα κοιτάσματα αυτά. Δηλαδή μιλάμε για τρέλα κανονική, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, επειδή και ο Κινέζος είπε για διζωνική δικαινοτική, κοιτάξτε πώς είναι τα κανονικά κράτη. Στις σημερινές συνομιλίες για τη Συρία στην Αστάνα, στην πρωτεύουσα του Καζακστάν, εκεί είναι 4 χώρες. Οι Υπουργοί Εξωτερικών, οι Υφυπουργοί Εξωτερικών. Ρωσίας, Ιράν, Συρίας και Τουρκίας. Είναι η διαδικασία της Αστάνα. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Συρίας, Αϊμάν Σουσάν, είπε ότι η αποχώρηση της Τουρκίας από το συριακό έδαφος είναι η μόνη αφετηρία για οποιοσδήποτε κανονικές σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών ή οποιαδήποτε συνεργασία σε οποιοδήποτε επίπεδο. Έτσι λειτουργούν τα κανονικά κράτη. Διαλυμένη χώρα, τη βομβάρδισαν όλοι, τη βομβαρδίζει το Ισραήλ, τη βομβάρδισαν οι τζιχαντιστές, το Ισλαμικό κράτος, η Αλ-Κάιντα, η Τουρκία, όλοι είναι εκεί. Παρόλα αυτά λέει όχι, για να εξομαλύνουμε τις σχέσεις, πρώτα θα τσακιστείτε και θα φύγετε από το έδαφος της Συρίας και μετά θα καθίσουμε στο τραπέζι. Γιατί δεν λέμε και αυτό εμείς για την Τουρκία? Κάτι πήγε να πει ο Ανδρέας το 81, στον Νταβός το καθάρισε και αυτό, το Κυπριακό στο ράφι. Γιατί μιλάμε με την Τουρκία εφόσον έχει δυνάμεις κατοχής, στρατεύματα κατοχής στην Κύπρο? Δύσκολη ερώτηση, έτσι. Πάμε στο τελευταίο θέμα. Το τελευταίο θέμα είναι το θέμα της Θράκης. Ακούστε. Όπως έχουμε αντιληφθεί όλοι, υπάρχει μία ανοριμότητα που πραγματικά δεν μπορεί να τη χαρακτηρίσει κανείς στο πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα, να καθίσουν στο τραπέζι σε μία κεκλεισμένο των θυρών, να βάλουν τα πράγματα κάτω και να δουν τι σημαίνει Θράκη, ποια είναι τα λάθη που κάναμε. Από το 1923 που υπογράψαμε τη συνθήκη της Λοζάνης. Καταρχάς τότε τι κάναμε λάθος? Δεχθήκαμε να εξαιρεθούν οι μουσουλμάνοι μιας περιοχής η οποία συμπεριλαμβάνεται στον εθνικό όρκο και γράφει ότι εν καιρό θα γίνει δημοψήφισμα για να αποφασίσουν οι κάτοικοι που θέλουν να είναι, με την Τουρκία, με την Ελλάδα. Ενώ είχε δημοσιευθεί αυτό, δεχόμαστε να εξαιρεθούν οι κάτοικοι μιας περιοχής για την οποία υπάρχει ο εθνικός όρκος και είναι και κοντά στα σύνορα με την Τουρκία. Και εμείς να εξομοιώσουμε αστικό πληθυσμό στην Κωνσταντινούπολη, που ο αστικός πληθυσμός, όπως αποδείχθηκε, μπορεί εύκολα να τον ξεριζώσεις, ενώ δεν μπορεί να ξεριζώσεις κάποιον που είναι στα βουνά, έτσι. Εύκολα κάποιον που είναι στην πολυκατοικία στέλνεις, οι Τούρκοι το έκαναν δηλαδή, εγκάθετος, πειράζουν τα κορίτσια, τα παιδάκια, και ο άλλος σου λέει αντί να δω το παιδί μου και την κόρη μου βιασμένο, δεν τους παίρνω να φύγω στην Ελλάδα. Και ό,τι άλλο κάναν εις βάρος μας, έτσι, τις βαρβαρότητες. Πρώτο λάθος. Δεύτερο λάθος. Συνθήκη του Μοντρέ. Η Τουρκία καλεί όλες τις χώρες που υπέγραψαν τη συνθήκη της Λοζάνης στο Μοντρέ, για να αλλάξει το καθεστώς στο στενό που ήταν αποστατικοποιημένα και δεν ασκούσε πλήρη κυριαρχία η Τουρκία. Και οι δικοί μας, το Υπουργείο Εξωτερικών, κοιμόταν όρθιοι. Γιατί δεν βάλαν τότε και τα νησιά να αλλάξει το καθεστώς αποστατικοποίησης, όποιο είναι τέλος πάντων, και των νησιών? Γιατί δεν το κάνανε τότε? Ποιος αντιδρούσε?
Άρα δεν συμφωνώ κι εγώ με την Τουρκία τότε. Να μείνουν έτσι. Ένας να μην συμφωνήσει, δεν υπάρχει αναθεώρηση συνθήκη της Λοζάνης. Γιατί λοιπόν δεν το βάλαμε τότε? Συνεχίζουμε λοιπόν. Τα υπόλοιπα λάθη. Το ελληνικό κράτος κάθεται και παρατηρεί την Τουρκία να εξοντώνει τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης. Δεν υπάρχει λάθος εδώ? Δεν φταίει κανένας. Κανένας δεν φταίει. Τι αντίπεινα πήρε η Τουρκία? Και δεν λέω να διώχναμε εμείς τους ανθρώπους από εδώ. Όχι. Να πάρει κάποια αντίπεινα. Κάτι. Τίποτα. Έτσι. Προχωράμε. Γιατί εκτουρκίσαμε τους Πομάκους και τους Ρωμά με τα τουρκικά σχολεία? Πάμε παρακάτω. Γιατί αφήναμε τον πρόξενο? Αυτοί οι ψευδομουφτίδες. Αυτοί τι κάνουν? Φορολογική δήλωση? Πώς ζουν? Τεκμήρια έχουν? Μήπως πρέπει να μπουν μέσα επειδή παίρνουν μαύρα λεφτά από το προξενείο και όποιος άλλος παίρνει? Ξέρετε τι μου είπε ένας από το ΣΔΟΕ από την Κομοτηνή? Το λέω, για πες μου, τι ελέγχους έκανες πέρυσι στην Κομοτηνή? Πόσο της εκατό ήταν σε χριστιανούς, πόσο της εκατό σε μουσουλμάνους? Σας πληροφορώ λοιπόν, ενώ στην πόλη της Κομοτηνής οι μουσουλμάνοι είναι 55-45, η έλεγχη ήταν 70-30, 70% σε χριστιανούς, 30% σε μουσουλμάνους. Γιατί φοβούνται? Συγγνώμη, αυτό δεν είναι λύση όμως. Γιατί δεν τους βάζετε τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι όλους εκείνους που παρανομούν? Γιατί? Ίσα ίσα κάθεται και στοχοποιείται, και έχω περίπτωση, έτσι. Μου ήρθε ο ίδιος Πομάκος και μου είπε, με στοχοποίησαν επειδή βοηθούσα, τώρα δεν θέλω να πω. Και τον στοχοποίησε το ΣΔΟΕ, το ελληνικό, και πάνε να τον κλείσουν. Εν πάση περιπτώσει, κάντε μια σύσκεψη. Βάλτε 5 ανθρώπους, ένα από το κάθε κόμμα, να καθίσουν να εξετάσουν το θέμα, που έγιναν τα λάθη και τι μπορεί να διορθωθεί. Και σταματήστε να εξευτελίζεστε έτσι δημοσίως. Με τους κατραντζίδες και τους... Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Υπάρχει ένα άρθρο του Νίκου Μελέτη για το θέμα. Χάθηκε η ουσία για το πρόβλημα στη Θράκη. Διαβάστε το, έχει ενδιαφέροντα πράγματα, αλλά νομίζω ότι η ουσία είναι αυτό που σας είπα εγώ. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος της απόψινής εκπομπής. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλά μπάνια, πάμε σε 35 τώρα, όλοι θα κάνουμε και κανένα μπάνιο, έτσι, άντε. Καληνύχτα.